Χαίρετε κυρίες και κύριοι, καλώς ήρθατε στο Viewpoint σε συνεργασία με το Ελληνικό Ινστιτούτο Στρατηγικών Μελετών. Σήμερα έχουμε την τιμή να φιλοξενούμε τον κύριο Γιάννη Βαλινάκη με ένα εκτενέστατο συγγραφικό, πολιτικό και ακαδημαϊκό βιογραφικό, ο οποίος είναι καθηγητής στον τομέα των διεθνών σχέσεων και πρώην Υφυπουργός Εξωτερικών. Καλώς ήρθατε κύριε Βαλινάκη, ευχαριστούμε πολύ που είστε εδώ. Ευχαριστώ κύριε Αργύρη, ευχαριστώ για την πρόσκληση, ευχαριστώ και το ΕΛΙΣΜΕ και την εκπομπή. Ας ξεκινήσουμε, αν θέλετε, από τα ελληνοτουρκικά, στα οποία έχετε εκτενέστατη εμπειρία. Βλέπουμε τις κινήσεις της υπερφιλόδοξης και υπερκινητικής Τουρκίας τα τελευταία χρόνια και στην Αφρική, στη Λιβύη, στη Σομαλία, στην Αιθιοπία και σύντομα και στην Αίγυπτο, πράγμα που μπορεί να επηρεάσει τα δικά μας εθνικά συμφέροντα. Σε μια Αφρική που μέσω της Βάγκνερ και η Ρωσία έχει πολλή διείσδυση και παρουσία. Βλέπουμε όμως και τις κινήσεις της Τουρκίας και στον τουρανικό κόσμο και στον μουσουλμανικό κόσμο και τη στρατιωτική της παρουσία γύρω μας στα Βαλκάνια, εμείς ως μέρος της δυτικής αρχιτεκτονικής και λαμβάνοντας υπόψη μας κυρίως τα εθνικά μας συμφέροντα, τι πρέπει να καταλάβουμε και να περιμένουμε και πώς πρέπει να κινηθούμε. Κοιτάξτε, η Τουρκία έχει ανοίξει πανιά για ένα ρόλο περιφερειακής υπερδύναμης, ακόμη και αν θέλετε με φιλοδοξίες να παίξει ρόλο και πέρα από την περιφέρειά της, δηλαδή τη Μέση Ανατολή, την Κεντρική Ασία και την Αφρική. Πράγματι έχει αναπτύξει σχέσεις και στη Μέση Ανατολή και στη Κεντρική Ασία και στην Βόρεια Αφρική. Είδαμε με τη Λιβύη το μνημόνιο πριν από λίγα χρόνια. Βλέπουμε ότι προσπαθεί να εμφανιστεί ως ηθήνουσα δύναμης της μουσουλμανικής οικογένειας. Προσπαθεί με κάθε τρόπο να παίξει έναν ηγετικό ρόλο, διότι ο ίδιος ο Ερντογάν έχει αυτή τη φιλοδοξία για τον αιώνα της Τουρκίας, όπως τον αποκαλεί, δηλαδή μια συνεχή αύξηση της ισχύως της Τουρκίας σε όλα τα επίπεδα, και της στρατιωτικής πρωταρχικά και της διπλωματικής και της πολιτικής και της πολιτιστικής, σε όλους τους τομείς, και της οικονομικής και ενεργειακής. Σε όλους τους τομείς η Τουρκία έχει κάνει αξιοθαύμαστες προόδους τις τελευταίες δεκαετίες, και αυτό φυσικά θα έπρεπε από τη δική μας τη μεριά πρώτον να γίνεται αντιληπτό, όχι απλά σαν ένα μέγεθος που το βλέπουμε και το κοιτάμε και απλώς αν θέλετε, το παρακολουθούμε, όπως ακούγεται πολλές φορές από κυβερνητικής πλευράς, αλλά ως ένα μέγεθος το οποίο πρέπει να σημάνει καμπανάκι κινδύνου ένα καμπανάκι κινδύνου για τη χώρα μας, διότι είναι προφανές ότι η Τουρκία ψάχνει, ζητεί έναν παραπάνω ζωτικό χώρο. Μας θυμίζει λίγο το γερμανικό Lebensraum, το χιτλερικό Lebensraum πριν από το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Είμαι μια μεγάλη χώρα, αναπτύσσομαι και πράγματι αναπτύσσεται πληθυσμιακά, και επειδή αναπτύσσομαι χρειάζεται να πάρω εδάφη από τους γειτονές μου. Έχει έναν λοιπόν αναθεωρητισμό εδαφικό, ακολουθεί την λογική του Πούτιν ο Ερντογάν, δηλαδή ότι ήμασταν μια αυτοκρατορία, ήμασταν πάρα πολύ ισχυροί και από συνωμοσίες διαφόρων ξένων κέντρων, βλέπε ξένων δυνάμεων, βρεθήκαμε να έχουμε πολύ λιγότερα εδάφη από ό,τι δικαιούμαστε. Άρα μας αδίκησε η ιστορία στο παρελθόν, και επειδή μας αδίκησε η ιστορία στο παρελθόν πρέπει τώρα να ξαναπάρουμε έστω ένα μέρος από αυτά που χάσαμε. Και αυτό είναι ένα πάρα πολύ επικίνδυνο αφήγημα, το οποίο πρέπει να γίνει αντιληπτό ως τέτοιο από την ελληνική πλευρά. Δηλαδή είναι πολύ ωραία να συναντιούνται οι πρωθυπουργοί, οι υπουργοί εξωτερικών και να αγκαλιάζονται καμιά φορά. Εγώ προσωπικά είμαι αντίθετος στους εναγκαλισμούς, αλλά πρέπει να έχουμε υπόψη μας και να μην ξεχνάμε ποτέ ότι αυτή η χώρα ζητάει από την Ελλάδα αλλαγή συνόρων, ζητάει ελληνικά νησιά, μικρότερα και μεγαλύτερα, εκτοξεύει απειλές. Συνεχώς σε κάθε περίπτωση δείχνει την εχθρότητα και επιθετικότητά της κατά της Ελλάδας. Και αυτό λοιπόν είναι κάτι το οποίο θα πρέπει να οδηγήσει σε μια δική μας στρατηγική που να αντιμετωπίζει αυτόν τον κίνδυνο, όχι ως κάτι παροδικό και αν θέλετε επιδερμικό, είναι μια δύσκολη κατάσταση, θα την ξεπεράσουμε, αν ανοίξουμε κανάλια επικοινωνίας και ούτω καθεξής. Είναι μια πολύ επικίνδυνη απειλή για την Ελλάδα, η οποία θα οδηγήσει λογικά, έτσι γίνεται με τις απειλές, ή στο να αποδεχθείς τα όσα σου ζητάει, τα όποια σημεία σου ζητάει να υποχωρήσεις, ή θα παλέψεις ενδεχομένως και στρατιωτικά για να το αποφύγεις.
Αυτό που μόλις είπατε για την υψηλή στρατηγική της Τουρκίας, που με όλες αυτές τις κινήσεις που είπαμε πριν και με τη συνεχή αναφορά της γαλάζιας πατρίδας, το υπηρετεί σταθερά και σε βάθος δεκαετιών. Άρα έχει υψηλή στρατηγική. Εμείς έχουμε υψηλή στρατηγική. Όπως λέτε, πράγματι η Τουρκία έχει κωδικοποιήσει αυτή τη στρατηγική τα τελευταία χρόνια με τη γαλάζια πατρίδα, προηγουμένως με τις γκρίζες ζώνες, με τον αιώνα της Τουρκίας που ο Ερντογάν συνεχώς αναφέρει και έχει πραγματικά ένα σχέδιο και λέει ο Ερντογάν τι θα κάνω το 2021, πέρασε αυτό, τι θα κάνω το 2053 που θα είναι η επέτειος της άλωσης της Κωνσταντινούπολης, στρογγυλή συμπλήρωση ετών, και το 2071 που είναι και τα 1000 χρόνια από τη μάχη του Ματζικέρτ, δηλαδή εκείνη τη μάχη η οποία για πρώτη φορά έφερε τους Σελτζούκους Τούρκους στην Ανατολία, στην Μικρά Ασία. Έχει λοιπόν ένα σχέδιο και βαδίζει συνεχώς βάσει αυτού του σχεδίου, κάνει βήματα, μετράει αυτά τα βήματα, πηγαίνει στο επόμενο. Αντίθετα, πιστεύω η ελληνική πλευρά ψάχνεται να βρει μια στρατηγική, νομίζει ότι η στρατηγική μας είναι το διεθνές δίκαιο. Έχουμε αναγάγει το διεθνές δίκαιο σε Άι Βασίλειο, ο οποίος θα έρθει από την Καμινάδα να μας φέρει λύσεις σε όλα τα προβλήματα. Το διεθνές δίκαιο δεν είναι αυτό το πράγμα. Το διεθνές δίκαιο είναι κανόνες, οι οποίοι μάλιστα ερμηνεύονται πολλές φορές διαφορετικά από τους εκατέρωθεν αντιμέτωπους και άρα χρειάζεται, όπως λέμε, συν Αθηνά και χείρα κίνη. Να βάλεις και τη διπλωματία, να βάλεις και τις συμμαχίες, να βάλεις και τη στρατιωτική σου ενδυνάμωση, να βάλεις πολλά άλλα, έτσι ώστε να φτιάξεις μια συνολική εθνική στρατηγική. Πού θέλω να πάω το 2030, 2040, 2050. Στο νέο μου βιβλίο έχω βάλει ένα στόχο το 2032, το οποίο είναι τα 200 χρόνια από την ανακήρυξη του ελληνικού κράτους, την ανεξαρτησία. Μπορεί λοιπόν να βάλεις μια στρατηγική και να πεις πού θέλω να είμαι το 2032, έτσι ώστε όλα σε αυτή τη χώρα, από τα πιο δευτερεύοντα που φαίνονται σε πολλούς αλλά δεν είναι, μέχρι τα πιο σημαντικά που όλοι καταλαβαίνουμε, να συγκλίνουν έτσι ώστε το 2032 αυτόν τον στόχο να τον υλοποιήσουμε και εγώ να είναι πραγματικά ισχυρότεροι από ό,τι είναι σήμερα ή από ό,τι ήταν πριν από 10 χρόνια και αυτό το ισχυρότερο είναι να μπορούμε να το μετρήσουμε και όχι απλώς να λέμε ότι είμαστε ισχυροί και στην πραγματικότητα να είμαστε με γυάλινα πόδια. Θέλετε αυτό το ερώτημα που θες το ίδιος να το απαντήσετε και να το αναπτύξετε? Δηλαδή, ποια θα ήταν ένας επωφελής στρατηγικός στόχος για την Ελλάδα τα επόμενα χρόνια, με βάση τις δυνατότητές μας, την ταυτότητά μας, το ιστορικό βάθος μας, και πώς θα μπορούσε ένα τέτοιο στρατηγικό σχέδιο να αναπτυχθεί και να εφαρμοστεί σε ένα βάθος μεγαλύτερο μιας τετραετίας που είναι η κυβερνητική θητεία? Ναι, προφανώς η πιο σημαντική πλευρά ενός τέτοιου εθνικού σχεδίου είναι η εξομάλυνση των σχέσεων με την Τουρκία ή και ενδεχομένως η επίλυση κάποιων από τα ζητήματα με τη χώρα αυτή. Αυτό χρειάζεται ένα σχέδιο. Εγώ σχέδιο δεν βλέπω. Αυτά που λέγονται ως καινούργιες ιδέες από την κυβέρνηση Μητσοτάκη είναι ένα αναμάσιμα με διαφορετικό περιτύλιγμα παλαιότερων ιδεών. Και παλαιότερα κάναμε πολιτικό διάλογο, κάναμε και στρατιωτικό διάλογο, τα μέτρα οικοδόμησης εμπιστοσύνης, και κάναμε και διάλογο για οικονομική συνεργασία. Γιατί λέει σήμερα η κυβέρνηση έχουμε 3 πεδία: πολιτικό διάλογο, μέτρα οικοδόμησης εμπιστοσύνης και θετική ατζέντα, δηλαδή οικονομική συνεργασία. Και τα 3 έχουν δοκιμαστεί στο παρελθόν με διαφορετικά ονόματα και με διαφορετική ένταση κάθε φορά ανάλογα με την κυβέρνηση, και τα 3 απέτυχαν με την έννοια ότι δεν οδήγησαν σε κάτι συγκλονιστικά θετικό για την Ελλάδα. Γιατί εγώ επιμένω ότι μια στρατηγική πρέπει να αποκομίζει κέρδος σε αυτή τη χώρα. Αυτή η έννοια του κέρδους δεν υπάρχει στη δική μας σκέψη και στρατηγική. Πρέπει λοιπόν κάθε φορά να ζητάμε, να επιζητούμε η χώρα μας να βρίσκεται σε καλύτερη θέση από ό,τι βρισκόταν πέρσι, πρόπερσι ή πριν 10 χρόνια. Κάτι λοιπόν κερδοφόρο να βγάλουμε από τον διάλογο, και αυτό για μένα είναι το πρώτο στοιχείο του εθνικού σχεδίου. Να σκεφτούμε ότι πώς θα κερδίσουμε από την Τουρκία σε σχέση με τη σημερινή κατάσταση ή την κατάσταση πριν από 10 χρόνια. Αυτό λοιπόν είναι ένα σκέλος. Θα μπορούσα να πω πάρα πολλά. Θα πω ένα δεύτερο που θεωρώ επίσης σημαντικό, που είναι αυτό που λέγεται στο εξωτερικό connectivity, διασυνδεσιμότητα. Δηλαδή να είσαι ένας κόμβος, ο οποίος κόμβος μπορεί να είναι
και πρέπει να είναι συνολικά πολυδιάστατος, δηλαδή μεταφορικός, εμπορικός, ενεργειακός και ούτω καθεξής. Υπάρχει ένα τέτοιο σχέδιο σήμερα για το λεγόμενο βόρειο διάδρομο, έτσι ώστε η Ελλάδα να μπορεί να συνδέσει την πρώην Ανατολική Ευρώπη με την Αφρική, να πάρει δηλαδή μεταφορικό φορτίο από την Ανατολική Αφρική, από τον Περσικό κόλπο, ή όπως πρόσφατα έγινε με την πρόταση των Ινδών, το IMEC, το σχέδιο IMEC, Ινδία, Μέση Ανατολή, Ευρώπη. Αυτά λοιπόν είναι μεγάλα στρατηγικά σχέδια με μεγάλα κέρδη για την Ελλάδα, το οποίο όμως θέλουν προετοιμασία. Και είπαμε λοιπόν, εμείς θα κάνουμε το σχέδιο με την Ινδία, το είπαμε πολύ ωραία, με ωραία λόγια, και η Τουρκία κινείται πιο γρήγορα από εμάς. Αυτές τις μέρες είχε συνάντηση ο Ερντογάν με 4 υπουργούς μεταφορών του Ιράκ, των Ηνωμένων Αραβικών Εμιράτων και άλλων χωρών της περιοχής, προκειμένου να σπάσει τη μεταφορά αυτή, να μην περνάει εκτός Τουρκίας και να περνάει εντός Τουρκίας. Να κάνει λοιπόν ένα αντίπαλο, αν θέλετε, σχέδιο μεταφορικό. Η Ελλάδα λοιπόν μπορεί να είναι ένας τέτοιος κόμβος, και βεβαίως εδώ έρχεται και το ενεργειακό κομμάτι, το οποίο είναι πολύ σημαντικό. Προλογίζεται το επόμενο ερώτημά μου σε σχέση με την παρουσία ενός ενεργειακού κόμβου με κέντρο την Ελλάδα, πράγμα το οποίο ήσασταν εν ενεργεία υφυπουργός στην περίοδο που το είχαμε προσπαθήσει, πριν τη συζήτηση για τους υδρογονάνθρακες, πριν το Eurasia Interconnector κτλ. Τότε που ο κόσμος όμως ήταν μονοπολικός. Τώρα που έχουμε έναν πολυπολικό κόσμο και που έχουμε μια Ευρώπη που διψά για ενέργεια, θα ήταν επωφελέστερο το έδαφος. Τι προοπτικές έχουμε να υλοποιήσουμε τώρα εκείνο το σενάριο? Πράγματι, όπως είπατε, την περίοδο 2004-2009, επί διακυβέρνηση της χώρας από τον Κώστα Καραμανλή, στην κυβέρνηση αυτή ήμουν υφυπουργός εξωτερικών, είχαμε κάνει προσπάθειες ακριβώς γιατί είχαμε ένα στρατηγικό σχέδιο, η Ελλάδα να είναι ενεργειακός κόμβος. Ενεργειακός κόμβος μάλιστα όχι μόνο μεταξύ Ρωσίας και Ευρώπης, που όλοι γνωρίζουν λίγο πολύ, αλλά και με την Αφρική. Δηλαδή από τη μια μεριά με τους αγωγούς από την Ρωσία μέσω Ελλάδας, διοχέτευση υδρογονανθράκων προς την Ευρωπαϊκή Ένωση, ένας κόμβος στρατηγικής σημασίας και ένας ρόλος γεωοικονομικός, γεωστρατηγικός για τη χώρα μας πολύ σημαντικός. Φτάσαμε πολύ κοντά, έπεσε η κυβέρνηση, χάθηκε η προσπάθεια αυτή δυστυχώς. Αντίστοιχα είχαμε κάνει και προσπάθεια στον άξονα βορρά-νότου με την Λιβύη, όπου διαπραγματευόμουν τότε και είχαμε φτάσει πολύ κοντά σε μια συμφωνία οριοθέτησης της ΑΟΣ, και μέρος της συμφωνίας αυτής ήταν ακριβώς ότι θα μπορούσαμε μέσω της Λιβύης από τη Βόρεια Αφρική να διοχετεύσουμε υδρογονάνθρακες προς την Ανατολική Ευρώπη. Ήταν και ένα σχέδιο που μάλιστα αντίθετα με το άλλο με τη Ρωσία το υποστήριζαν οι Αμερικανοί, γιατί δημιουργούσε απεξάρτηση της Ευρώπης από τους ρωσικούς υδρογονάνθρακες. Άρα παίζαμε και στα δύο ταμπλό. Μας είχαν πει ρωσόφιλους τότε. Δεν ήμασταν ρωσόφιλοι, ήμασταν υπέρ των εθνικών συμφερόντων. Και τα εθνικά συμφέροντα διασφαλίζονται όταν παίζεις σε πολλά ταμπλό. Άρα θα παίρναμε και από τον Νότο που το υποστήριζαν οι Αμερικανοί, θα παίρναμε και από τη Ρωσία που δεν το υποστήριζαν οι Αμερικανοί. Εμάς μας ενδιαφέρε να είναι κάτι καλό για την Ελλάδα. Τώρα, υπό τις σημερινές συνθήκες, στο σημερινό κόσμο, πράγματι υπάρχει μια δίψα ενεργειακή λόγω του πολέμου της Ουκρανίας. Εκεί λοιπόν, σε αυτή τη δίψα, έρχεται η Ελλάδα να δώσει κάποιες απαντήσεις. Καλείται η Ελλάδα, γιατί δεν ήρθε. Καλείται η Ελλάδα να δώσει απαντήσεις μαζί με την Κυπριακή Δημοκρατία. Δηλαδή πώς θα διοχετευθούν όλες αυτές οι πλουτοπαραγωγικές πηγές της Ανατολικής Μεσογείου, που βρίσκονται μάλιστα σε εξέλιξη, ορισμένες ήδη προχωρούν στην Κύπρο, σε εμάς έχουν βαλτώσει νότια της Κρήτης, αλλού ακόμα περισσότερο. Αυτό το ενεργειακό δυναμικό θέλουν όλοι να διοχετευθεί προς την Ευρώπη. Ή λοιπόν κινείσαι με γρήγορους ρυθμούς, έχεις ένα σχέδιο, το πολεμάς και το κατορθώνεις, ή κοιτάς απλώς το ταβάνι και περιμένεις από το Διεθνές Δίκαιο και τον Άι Βασίλη να σου το λύσει. Πώς το κάνουμε στην πράξη?
Πώς εφαρμόζεται αυτή η δυνατότητα? Πολύ ωραία η ερώτησή σας. Υποτίθεται, νομίζαμε ότι θα το κάναμε με τον EastMed, τον αγωγό. Ένας αγωγός ο οποίος θα ξεκινούσε λίγο πολύ από την Ελλάδα, από τη μια μεριά δηλαδή θα συνέδε την Ευρωπαϊκή Ένωση και από την άλλη θα έφτανε μέχρι την Κύπρο και τη Μέση Ανατολή. Αυτός ο αγωγός λοιπόν ήταν πρώτον πολύ ακριβώς, δεύτερον δύσκολος τεχνικά, αλλά τα περνάω αυτά, τα αφήνω στην άκρη, κυρίως όμως έπρεπε να περάσει από ελληνική υφαλοκρηπίδα ΑΟΣ και κυπριακή. Άρα στηριζόταν στο ότι η ελληνική ΑΟΣ ακουμπάει πάνω στην κυπριακή. Και αυτό είναι ο λεγόμενος χάρτης της Σεβίλης, για όσους τα γνωρίζουν, ο οποίος ανεπίσημα δίνει στην Ελλάδα όλα αυτά τα οποία δικαιούται στη θάλασσα και υποθαλάσσια από το Διεθνές Δίκαιο της Θάλασσας. Αυτός ο χάρτης όμως έρχεται η Ελλάδα, από τη μια μεριά σχεδιάζει πώς να περάσει τον αγωγό μέσα από αυτές τις περιοχές, άρα δική μου από τη μια μεριά ως κυπριακή, από την άλλη δεν χρειάζεται να εμπλακεί οποιοδήποτε τρίτος. Έρχεται ξαφνικά η Ελλάδα μετά την κρίση του Roots Race το 2020 και στέλνει μια επιστολή στην ΕΕ και λέει αυτός ο χάρτης είναι ιδιωτικός. Άρα δηλαδή αυτό το οποίο είναι το μεγάλο μας χαρτί, το μεγάλο μας εφόδιο, ο διαπραγματευτικός μας χάρτης, των διεκδικήσεών μας δηλαδή, πάμε μόνοι μας και λέμε δεν έχει σημασία. Με ποιο σκεπτικό το κάνουμε λοιπόν, διότι πολύ απλά η Ελλάδα δεν το άντεχε αυτό όταν η Τουρκία έλεγε ότι το Καστελόριζο ως μικρό, πάρα πολύ μικρό νοσιωτικό σύμπλεγμα δεν μπορεί να έχει μια τεράστια ΑΟΣ. Δεν άντεξε να το πολεμήσει, όπως δεν άντεξε να το υπερασπιστεί όταν ακόμα υπογράψαμε μια συμφωνία ΑΟΣ με την Αίγυπτο, δεν άντεξε να την υπερασπιστεί τη συμφωνία επί του πεδίου. Ερχόντουσαν τα ερευνητικά σκάφη τα οποία προετοίμαζαν τον αγωγό EastMed και σήμερα τις διασυνδέσεις τις ηλεκτρικές και κάθε φορά που ερχόταν το εκάστοτε σκάφος αυτό, ήταν το Latalon στην αρχή, το Nautical Geo και πρόσφατα το Relumet το Ιταλικό. Κάθε φορά που γινόταν αυτό έβγαιναν οι τουρκικές φρεγάτες, έλεγαν εδώ που κάνετε τις έρευνες είναι τουρκική υφαλοκρηπίδα, χρειάζεται να πάρετε άδεια από εμάς. Εμείς θεωρούμε ότι το διεθνές δίκαιο είναι ξεκάθαρο ότι για τα καλώδια δεν χρειάζεται αυτό άδεια, αλλά σε κάθε περίπτωση είναι δική μας η ΑΟΣ, άρα δεν χρειάζεται να πάρουμε την άδεια του κανενός. Και όταν λοιπόν οι φρεγάτες αυτές στην πραγματικότητα σε όλα αυτά τα 4 επεισόδια εξεδίωξαν τα ερευνητικά σκάφη, καταλαβαίνει κανείς ότι δεν το υπερασπιστήκαμε ενεργά. Ούτε άλλωστε λέμε ότι σε αυτή την περιοχή, αφού χαράξαμε ΑΟΣ, κάναμε και τη λεγόμενη προκήρυξη για τα θαλασσοτεμάχια όπως κάναμε νότια της Κρήτης ή κάναμε στο Ιόνιο. Γιατί δεν το κάναμε αφού αυτή η συμφωνία υπάρχει από το 2020? Δηλαδή γιατί την κάνουμε τη συμφωνία την ΑΟΣ, για να την καμαρώνουμε ως κάδρο στον τοίχο? Την κάνεις για να την εκμεταλλευτείς, για να εκμεταλλευτείς τον πλούτο που σου παρέχει. Επαναλαμβάνω, γεωοικονομικό, αλληλεία, υδρογονάνθρακες κτλ. Και γεωστρατηγικό, διότι είναι ένας χώρος στον οποίο, και εδώ έρχεται το κλειδί, πρέπει να τον υπερασπίζεσαι και όταν κάποιος άλλος, ο οποίος βάσει του τουρκολιβικού μνημονίου τον διεκδικεί. Άρα να κερδίζεις αυτές τις αναμετρήσεις με την Τουρκία και να μην λες απλώς μετά το σχέδιο που είχαμε να κάνει έρευνες ολοκληρώθηκε 100% και να γυρίζει μέσα στο λιμάνι λες και έχει προχωρήσει αυτό το έργο. Αν δεν προχωρήσει, ελπίζω ότι αυτό δεν θα συμβεί, θα είναι μια ήττα πολύ σοβαρή της Ελλάδας. Τουρκολιβικό μνημόνιο, μόλις το είπατε, έγινε επίκαιρο στην Κάσο, ξαναγίνεται επίκαιρο με την πιθανή σύγκληση Τουρκίας-Αιγύπτου. Ένα μνημόνιο που προϋποθέτει ότι είτε δεν υπάρχουν ελληνικά νησιά, είτε ότι δεν έχουν ΑΟΣ αυτά τα ελληνικά νησιά. Εμείς από πλευράς μας, εκτός από την φραστική αποκήρυξη και το να λέμε ότι είναι άκυρο, έχουμε κάνει όσα πρέπει και όσα θα μπορούσαμε, ή μάλλον τι μπορούμε εμπροκειμένου να κάνουμε, ώστε αφενός να μην ισχύει στην πράξη, αφετέρου να διεκδικήσουμε τα δικά μας εθνικά συμφέροντα. Δηλαδή θα μπορούσαμε για παράδειγμα με την κυβέρνηση Χάφταρ να συνάψουμε μια συμφωνία, θα είχε νόημα. Αυτό που είπατε για την ανακήρυξη ΑΟΣ με την Κύπρο. Κάτι άλλο που ενδεχομένως δεν το σκεφτόμαστε. Κοιτάξτε, η χώρα μας υποφέρει εδώ και χρόνια από, όπως είπα προηγουμένως, από έναν νομικισμό, έναν άκρατο νομικισμό. Νομίζω ότι στη διεθνή ζωή υπάρχει μόνο το διεθνές δίκαιο. Το διεθνές δίκαιο είναι
προφανώς ένα ισχυρότατο όπλο και μάλιστα ένα ισχυρότατο όπλο των αδυνάμων, το πιο αδύνατον. Και η χώρα μας πολύ καλά κάνει και το χρησιμοποιεί και το σκέφτεται. Αλλά από εκεί μέχρι το να νομίζεις ότι θα σου λύσει όλα τα προβλήματα, ιδίως με μια χώρα που είναι ασφαλώς και ανοιχτά αναθεωρητική, η οποία χρησιμοποιεί στρατιωτική βία, η οποία χρησιμοποιεί απειλές, όταν βλέπεις ότι γύρω σου γίνονται πόλεμοι και εσύ ζεις με την αντίληψη ότι το διεθνές δίκαιο θα σου λύσει τα προβλήματα, έχεις χάσει τελείως το παιχνίδι της εξωτερικής πολιτικής. Η εξωτερική πολιτική είναι κατά κύριο λόγο διαπραγμάτευση. Και ακούω τον Υπουργό Εξωτερικών και λέει δεν ακολουθούμε, λέει, συναλλακτική πολιτική, δηλαδή δεν διαπραγματευόμαστε, δεν ακολουθούμε ωφελημιστική πολιτική, δηλαδή δεν θέλουμε να είναι ωφέλιμη η εξωτερική μας πολιτική, σαν να είμαστε ένα κοινοφελές ίδρυμα. Πρέπει προφανώς να διαπραγματευτείς με βάση το διεθνές δίκαιο, αλλά έχεις και μια ευελιξία σε αυτό. Λοιπόν, υπάρχει η αντίληψη ότι το τουρκολιβικό μνημόνιο ακύρωσε, όπως λέγανε, διεμβόλησε, όπως λέγανε, η δική μας συμφωνία ως διεμβόλησε το τουρκολιβικό μνημόνιο. Αυτό είναι μια πολύ ωραία νομική κατασκευή και αν θέλετε και μια θεωρητική κατασκευή. Στην πράξη υπάρχουν δύο συμφωνίες κατατεθειμένες στον ΟΗΕ, η μία εντελώς παράνομη κατά την ισχύουσα άποψη του διεθνούς δικαίου και η άλλη νομιμότατη κατά το διεθνές δίκαιο, όμως υπάρχουν και οι δύο κατατεθειμένες και οι δύο στον ΟΗΕ. Άρα πώς εφαρμόζουμε εμείς αυτή που είναι και δίκαιη και υπέρ των Πολύ ωραία λοιπόν, δεν την εφαρμόζουμε. Όταν λοιπόν έρχονται τα τουρκικά σκάφη και αλωνίζουν φρεγάτες μέσα στο δικό σου χώρο της ΑΟΣ, όταν εσύ δεν προκυρίσεις τα θαλασσοτεμάχια αφού σου ανοίγουν, αυτό που είπα προηγουμένως, το καδράρεις και το κοιτάς και θα αυτό θαυμάζεσαι. Το θέμα είναι τι μπορείς να κάνεις με αυτή τη συμφωνία. Το πρώτο πράγμα που κάνεις είναι να την εκμεταλλευτείς. Το δεύτερο είναι αυτό που είχαν υποσχεθεί, να τη συνεχίσεις με την Αίγυπτο, έτσι ώστε να κλείσει όλη η περιοχή μέχρι το Καστελόριζο, την προβολή του Καστελόριζου. Αυτό δεν έγινε. Και από ό,τι ξέρω δεν έγινε και κάποια σοβαρή προσπάθεια. Γιατί δεν έγινε? Αφενός γιατί εμείς δεν το πολεμήσαμε όσο πρέπει, γιατί έχουμε, πιστεύω, φοβάμαι εκ των προτέρων παραιτηθεί ότι αυτή την περιοχή θα την αποκτήσουμε ποτέ, και αφετέρου γιατί και η Αίγυπτος από τη δική της τη μεριά προτιμάει να μοιράσει την περιοχή, πάρε εσύ Ελλάδα ένα κομμάτι, αυτό που συμφώνησα το 20, και πάρε εσύ Τουρκία το υπόλοιπο κομμάτι. Γιατί και η Τουρκία της κάνει μια πολύ ωραία πρόταση και της λέει εκτός από το 50-50 θα σου δώσω 60-40 εγώ, άρα περισσότερα. Και άρα είναι πολύ δύσκολο για κάποιον να πει δέχομαι το 50-50 και όχι το 60, άρα περισσότερα. Και δεύτερον γιατί, αυτό είναι το δυστυχώς κυριότερο, οι Αιγύπτιοι το παζαρεύουν με την Τουρκία. Έχουν θέματα με την Τουρκία, όπως είναι οι αδελφοί μουσουλμάνοι που εχθρεύονται τον Αλσίσι, και άρα σου λέει δώσε μου να σου δώσω. Θα σου δώσω αυτή την περιοχή, αλλά θα μου κάνεις 1, 2, 3, 4. Η Ελλάδα δεν είδα ποτέ να σκεφτεί 1, 2, 3, 4. Η ίδια λέει εγώ δεν συναλλάσσομαι, δεν θέλω ωφελημιστική εξωτερική πολιτική. Εγώ είμαι ένα κοινοφελές ίδρυμα και πηγαίνω, όπως είπε ο Υπουργός Εξωτερικών, με το διεθνές δίκαιο και τη διεθνή ηθική. Πρώτη φορά ακούω έναν Υπουργό Εξωτερικών να μιλάει για διεθνή ηθική σε έναν κόσμο που δεν υπάρχει καμία ηθική. Βλέπει κανείς καμία ηθική στον πόλεμο της Ουκρανίας ή στον πόλεμο της Γάζας? Είναι η ισχύς το δίκαιο του ισχυρού και όχι η ισχύς του δικαίου. Δυστυχώς αυτά συμβαίνουν στον κόσμο μας και θα συμβούν ακόμα περισσότερο τα επόμενα χρόνια. Εμείς λοιπόν ζούμε μέσα στη μακαριότητα του ότι όλα αυτά θα λυθούν με το διεθνές δίκαιο και εμείς αρκεί να πιστεύουμε στο διεθνές δίκαιο και κάπου το 2100 θα καταρρεύσει η Τουρκία επειδή θα συγκλονιστεί που παραβιάζει το διεθνές δίκαιο και θα παραιτηθεί από όλα αυτά τα οποία μας λέει. Από αυτά που λέτε καταλαβαίνω ότι η απάντηση στα μισά ερωτήματα του τι μπορούμε να κάνουμε είναι το διαπραγμάτευση. Δηλαδή σου δίνω, μου δίνεις, αν καταλαβαίνω σωστά. Βεβαίως. Η διεθνή ζωή είναι διαπραγμάτευση. Δεν υπάρχει τίποτα χωρίς διαπραγμάτευση. Το θέμα είναι πώς κάνεις τη διαπραγμάτευση. Ποιοι είναι οι κανόνες με τους οποίους κάνεις τη διαπραγμάτευση, ποιες είναι οι θέσεις σου. Το κυριότερο. Ποια είναι τα δυνατά μας χαρτιά εμάς ως Ελλάδα για να διαπραγματευτούμε? Ναι, λοιπόν. Η Ελλάδα λοιπόν δεν έχει θέσεις. Πάει να διαπραγματευτεί, λέει το μοναδικό θέμα, την οριοθέτηση ΑΟΣ υφαλοκρηπίδας. Ρωτάω λοιπόν εγώ, ποια είναι η θέση του ελληνικού κράτους για το τι δικαιούμαστε εμείς ως υφαλοκρηπίδα ΑΟΣ? Μουγκό. Δεν υπάρχει άφωνο.
Δεν υπάρχει κανένα κράτος στον κόσμο το οποίο να έπρεπε να είναι η θέση της Ελλάδας. Να πηγαίνει σε διαπραγματεύσεις για να οριοθετήσει ΑΟΣ και δεν ξεκινάει με το να δημοσιεύσει ένα χάρτη. Εγώ δεν λέω, δεν είμαι ακραίος και να πω ότι αυτό το χάρτη που εμείς θα πούμε ότι πρέπει να γίνει η οριοθέτηση, σύμφωνα με τον οποίο πρέπει να γίνει η οριοθέτηση, είναι και ο μοναδικός και θα είναι και ο τελικός. Προφανώς όταν διαπραγματεύεσαι ξεκινάς από μια μαξιμαλιστική θέση που δεν είναι και πολύ μαξιμαλιστική αν τη συγκρίνουμε με την τουρκική και η Τουρκία από τη δική της και θα βρεθεί κάποια λύση. Αυτό λοιπόν εγώ δεν το βλέπω, δεν υπάρχει θέση ελληνική. Πώς λοιπόν μπορεί να κάνεις σοβαρές διαπραγματεύσεις αν δεν έχεις θέσεις? Και βεβαίως σε όλα αυτά χρειάζεσαι και συμμάχους με τους οποίους μοχλεύεις τη θέση σου απέναντι στην άλλη πλευρά. Δηλαδή είμαι εναντίον 100% και το λέω και το φωνάζω συνέχεια, εναντίον της λογικής που κυριαρχεί σήμερα, κάνουμε διαπραγματεύσεις Έλληνας με Τούρκους τελείως μόνοι μας, όπως ακριβώς ζητούσε ο Ερντογάν πριν από 3 χρόνια και του αρνούμασταν. Γιατί να κάνουμε μόνοι μας? Χρειάζεται να έχουμε κοντά μας και τους συμμάχους μας. Χρειάζεται να αξιοποιήσουμε τη συμμετοχή μας στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Χρειάζεται να χρησιμοποιήσουμε τη βοήθεια που μπορεί να αντλήσουμε από την Αμερική, που μάλιστα όλοι λένε είμαστε στρατηγικά σημαντικοί, Αλεξανδρούπολη, Σούδα. Να το μοχλεύσουμε αυτό σε κάτι πρακτικό, να κερδίσουμε κάτι. Γιατί, και κρατήστε το αυτό, είναι πολύ σημαντικό κατά τη γνώμη μου, ο μόνος χώρος από τον οποίο μπορούν να υπάρξουν ανταλλάγματα για την Τουρκία στο μέλλον, στο πλαίσιο ενός διαλόγου επίλυσης με την Τουρκία, είναι η Ευρώπη και η Αμερική. Από εκεί θα πάρουν τα ανταλλάγματα για να άρουν τις διεκδικήσεις τους απέναντί μας. Αλλιώς, αν αυτό δεν συμβεί, θα τα ζητήσουν, όπως τα ζητάνε τώρα, τα ανταλλάγματα από την Ελλάδα. Και η Ελλάδα δεν έχει περιθώρια να δώσει ανταλλάγματα από αυτά που ζητάνε οι Τούρκοι. Εν προκειμένου στην αξιοποίηση της παρουσίας μας στην Ευρωπαϊκή Ένωση και της παρουσίας της Κύπρου στην Ευρωπαϊκή Ένωση για την επίλυση του Κυπριακού. Βλέπουμε ότι προς το παρόν άλλο είναι το Ουκρανικό, άλλο είναι το Κυπριακό. Δεν είναι όλες οι εισβολές το ίδιο για τους θεσμούς. Εμείς από πλευράς μας τι μπορούμε να κάνουμε για να επιβάλλουμε στην Ευρωπαϊκή Ένωση να επιβάλλει το ευρωπαϊκό κεκτημένο, κυρώσεις αντίστοιχες με τη Ρωσία στην Τουρκία για το Κυπριακό, να επιβάλλει το δίκαιο? Κάνουμε το ακριβώς αντίθετο. Πώς κάνουμε? Δηλαδή, προχτές έγινε η συνάντηση για πρώτη φορά μετά από 5 χρόνια ανάμεσα στους Υπουργούς Εξωτερικών της Ευρωπαϊκής Ένωσης και τον Τούρκο ομολογό του, τον κύριο Φιντάν. Και σε αυτό συνένεσε και η Ελλάδα και η Κυπριακή Δημοκρατία. Και πιστεύω ότι η Ελλάδα σκούριξε και λίγο την Κυπριακή Δημοκρατία να άρει τις αντιρρήσεις, γιατί την προηγούμενη φορά είχε μπλοκάρει αυτή την συνάντηση. Γιατί αλλάξαμε τη θέση του 2019 που έλεγε ότι δεν κάνουμε πολιτικό διάλογο με την Τουρκία όσο 1, 2, 3, 4. Δηλαδή τότε ήταν το 19 που η Τουρκία εισέβαλε στην Κυπριακή ΑΟΣ και έκανε μάλιστα έρευνες και άλλες ενέργειες παράνομες σύμφωνα με τις αποφάσεις της Ευρωπαϊκής Ένωσης του 2019. Και ξαφνικά λοιπόν ξεχνάμε όλα αυτά και λέμε ξαναρχίζουμε πάλι τον διάλογο με την Τουρκία. Μα πώς? Δηλαδή αν θέλετε αυτοεξευτελίζεσαι ως Ευρώπη, ως Ελλάδα, ως Κυπριακή Δημοκρατία όταν έχεις βάλει όρους το 2019, οι όροι αυτοί δεν έχουν εκπληρωθεί 5 χρόνια αργότερα και σαν να μην συμβαίνει τίποτα λες εντάξει, σήμερα ξύπνησε από το άλλο πλευρό, ας έρθει ο κύριος Φιντάν εδώ να μας πει το παραμυθάκι του. Και λέμε προς τα έξω ότι θέσαμε τα ζητήματα. Τι θα πει θέτω τα ζητήματα? Το θέμα είναι τι έβγαλες. Και μάλιστα στο πιο φιλικό για σένα φόρουμ που είναι η Ευρωπαϊκή Ένωση. Τι έβγαλες ως αντάλλαγμα που προσκάλεσες τον κύριο Φιντάν μετά από 5 χρόνια, ενώ τον είχες τιμωρήσει πριν από 5 χρόνια με αυτή την τιμωρία? Λοιπόν, δεν βλέπω να υπάρχει αξιοποίηση πραγματική της Ευρωπαϊκής Ένωσης, γιατί επαναλαμβάνω και εδώ δεν υπάρχει σχέδιο και πηγαίνουμε κάθε φορά όπως πάει ο άνεμος. Και έτσι δεν γίνεται πολιτική απέναντι σε έναν αντίπαλο που έχει και σχέδιο, που είναι και ισχυρός και έχει καλές διασυνδέσεις και που πάρα πολύ λόγω των οικονομικών του συμφερόντων και των στρατηγικών του συμφερόντων τον βλέπουν ως πάρα πολύ σημαντικό παίκτη στη νέα διεθνή σκηνή. Αυτά λοιπόν πρέπει να μας συνεφέρουν και να αρχίσουμε να σκεφτόμαστε και λίγο σοβαρότερα στρατηγικά και όχι αυτό το με ιδέες της στιγμής και κυρίως με επικοινωνιακά κολπάκια να λέμε ότι θα λύσουμε το Κυπριακό όταν ξέρουμε ότι για να λυθεί το Κυπριακό όπως εμείς ζητάμε δεν υπάρχει περίπτωση αυτή τη στιγμή στον ορίζοντα. Η Τουρκία έχει πάει σε πιο ακραία θέση
Και αν κινηθεί προς μια καλύτερη θέση, αυτό θα το κάνει γιατί από την αρχή σκόπευε να το κάνει και θα το διαπραγματευτεί προκειμένου να πάρει και παραπάνω, αν θέλετε, ωφελήματα από μια μελλοντική λύση του Κυπριακού που δεν θα είναι άλλη από το να υποτάξει και την ελεύθερη σήμερα Κυπριακή Δημοκρατία. Δηλαδή πέρα από τον έλεγχο του Βορρά να αποκτήσει και τον έλεγχο του Νότου. Αυτό θα είναι πια επίλυση του Κυπριακού, για συγχαρητήρια στους χειριστές. Παραμένοντας στο Κυπριακό, πολύ σύντομα θα θέλαμε την απάντησή σας και δεδομένης πέραν του εθνικού θέματος και της στρατηγικής σημασίας που έχει η Κύπρος, ειδικά τώρα, ειδικά όπως διαμορφώνει τώρα η γεωπολιτική κατάσταση. Τι είναι πιο επωφελές για όλους, για εμάς, για τους συμμάχους, για την Κύπρο? Είμαστε ένα έθνος σε δύο κράτη και έχουμε ενιαίο αμυντικό δόγμα? Είμαστε δύο διακριτά κράτη με διακριτή πολιτική? Είναι κάτι άλλο? Η ερώτηση είναι πολύ δύσκολη και κυρίως, αν θέλετε, πέφτει στους Κυπρίους η απάντηση. Θα πω όμως κάτι που κανείς δεν έχει προσέξει. Πριν από 2 μήνες περίπου βγήκε μία μέτρηση για πρώτη φορά της κοινής γνώμης της Κυπριακής, των ελεύθερων τμήματων εννοείται, η οποία για πρώτη φορά έδειξε ότι η πλειοψηφία των Ελληνοκυπρίων δεν θέλει πλέον τη συγκατοίκηση με τους Τουρκοκύπριους. Γιατί έχει καταλάβει ότι δεν υπάρχουν πια πάρα πολλοί Τουρκοκύπριοι, ο Βορράς, τα κατεχόμενα, έχει σχεδόν πλήρως εκτουρκιστεί και εξισλαμιστεί, γιατί δεν ήταν και πολύ, αν θέλετε, βαρύς μουσουλμάνοι οι Τουρκοκύπριοι προηγουμένως. Έχουν μεγαλώσει νέες γενιές που δεν έχουν τίποτα το κοινό με τους Τουρκοκύπριους, αλλά και γιατί καταλαβαίνουν ότι στρατηγικά, αν δεν αξιοποιήσουμε στρατιωτικά τις δυνατότητές μας, και αυτό είναι ένα μεγάλο ερώτημα, δεν υπάρχει περίπτωση να τα πάρουμε πίσω αυτά με τη διπλωματία. Πολλοί το πιστεύουν, δεν νομίζω ότι κάποιος που γνωρίζει τη διπλωματία μπορεί να το πιστέψει αυτό. Εκτός αν κάνουμε κάποιες κινήσεις, τις οποίες επίσης δεν τις βλέπω, να αξιοποιήσουμε, όπως είπαμε, τη θέση μας στην Ευρωπαϊκή Ένωση και ούτω καθεξής. Άρα, για μένα, σε κάθε περίπτωση αυτό που πρέπει να αποφύγουμε είναι ο Νότος, τα ελεύθερα τμήματα της Κυπριακής Δημοκρατίας να υποταχθούν στην Τουρκία και το εξάρτημά της, τον δορυφόρο της στο βόρειο τμήμα της Κύπρου. Αυτό είναι το χειρότερο, είτε με συνομοσπονδία είτε με τη λύση των δύο κρατών. Αντίθετα, πρέπει να σκεφτούμε μία λύση που εξασφαλίζει τον ελληνισμό της Κυπριακής Δημοκρατίας. Αυτό πρέπει να είναι ο στόχος της ελληνικής δημοκρατίας και όχι αυτό που βλέπω, να λύσουμε το Κυπριακό και να λύσουμε το Κυπριακό με μια λύση τύπου σχεδίου Ανάν. Γιατί φοβάμαι ότι αυτά έχει στο μυαλό της σήμερα η κυβέρνηση όταν λέει για επίλυση του Κυπριακού να κάνουμε μια καινούργια προσπάθεια. Είναι ένα σχέδιο Ανάν που θα είναι ακόμα χειρότερο ενδεχομένως και από το προηγούμενο. Έχω ξανακάνει αυτό το ερώτημα, αλλά επειδή εσείς τα έχετε ζήσει εκ των έσω και τα ξέρετε πάρα πολύ καλύτερα, είναι πολύ σημαντική η απάντησή σας. Είμαστε στην εξής θέση σήμερα. Από τη μία έχουμε το casus belli, από το οποίο απειλούμαστε, είναι μεν παράνομο αλλά υπάρχει, ότι αν κηρύξουμε τα 12 μίλια και κάνουμε τα θαλάσσια χωροταξικά, θα έχουμε πόλεμο. Απ' την άλλη έχουμε τους διεθνείς θεσμούς και τους διεθνείς κανόνες που έχουμε υπογράψει, που μας επιβάλλουν επί προστίμου να κηρύξουμε τα 12 μίλια και να διευθετήσουμε το θαλάσσιο χωροταξικό. Είχαμε ή έχουμε, εσείς θα μας το πείτε, το χάρτη της Σεβίλης που είναι υπέρ μας και ταυτόχρονα έχουμε και μία μόνιμη πίεση για ήρεμα νερά. Τι κάνουμε? Αν θέλετε, πείτε μας με 2 κουβέντες. Ναι, είναι δύσκολο να πω με 2 κουβέντες, αλλά στην ουσία, όπως βλέπετε, τα 12 μίλια ούτε καν νότια της Κρήτης δεν τα κάνουμε, για τα οποία η Τουρκία δεν έχει εκφράσει καν αντίρρηση, γιατί σε όλα τα υπόλοιπα προφανώς μας βάζει σε σκέψεις το casus belli της Τουρκίας. Πάντως, ακόμα και νότια της Κρήτης δεν το έχουμε κάνει αυτό, ενώ η Τουρκία από τη μεριά της έχει 12 μίλια στη Μεσόγειο. Άρα θα πληρώνουμε για πάντα πρόστιμα? Πώς είπατε? Θα πληρώνουμε για πάντα πρόστιμα επειδή ποτέ δεν διευθετούμε Τώρα, το ο χωροταξικός σχεδιασμός της Ευρωπαϊκής Ένωσης είναι κάτι διαφορετικό, είναι πολύ σημαντικός και προσωπικά εγώ ως Υπουργός είχα κάνει μεγάλη προσπάθεια για αυτή την ευρωπαϊκή θαλάσσια πολιτική, κοινή θαλάσσια πολιτική, γιατί σας θυμίζω ότι η αλληλεία είναι κοινή αρμοδιότητα της Ευρωπαϊκής Ένωσης, έτσι. Δεν είναι καν τόσο ο ρόλος ο εθνικός σημαντικός όσο ο ευρωπαϊκός. Και έρχεται λοιπόν η Ευρώπη και σου λέει: κάνε θαλάσσια χωροταξία. Με άλλα λόγια, πες μου
πού πηγαίνουν, μέχρι πού φτάνουν τα χωρικά σου ύδατα, μέχρι πού φτάνει η ΑΟ σου, πού αρχίζει της Κύπρου. Εκεί λοιπόν Ελλάδα και Κυπριακή Δημοκρατία από κοινού έπρεπε να καταθέσουν τη δική τους θαλάσσια χωροταξία. Βεβαίως η Τουρκία θα διαμαρτυρηθεί και θα πει εγώ δεν συμφωνώ, βεβαίως θα στείλει και ενδεχομένως κάποιες φρεγάτες για να το διεκδικήσουν στη θάλασσα. Το κάνει ήδη όμως αυτό. Τουλάχιστον θα έχουμε στα χέρια μας μια θαλάσσια χωροταξία αναγκαστικά που θα υποστηρίζεται από την Ευρωπαϊκή Ένωση, είναι υποχρεωμένη να το δεχθεί και μάλιστα θα μπορούσαμε να πάμε, όπως έχω πει, και στο Δικαστήριο της Ευρωπαϊκής Ένωσης, οι δύο χώρες, για να επικυρώσει τη συμφωνία αυτή της θαλάσσιας χωροταξίας. Γιατί είναι πολύ πιο φιλικό αυτό το Ευρωπαϊκό Δικαστήριο από το Διεθνές Δικαστήριο της Χάγης, το οποίο δεν ξέρεις τι θα σου ξημερώσει. Ας πάμε τώρα σε μια σειρά ερωτημάτων σε κάτι το οποίο είμαστε πραγματικά καλοί και είναι ισχυρό μας χαρτί. Μας αρέσει να λέμε ότι είμαστε οι ιδρυτές του δυτικού πολιτισμού και έτσι είναι. Έχουμε όμως, πιστεύετε, το ρόλο που ταιριάζει σε αυτή την πραγματικότητα σήμερα, στο δυτικό κόσμο? Ναι, έχουμε πράγματι έναν πολύ σημαντικό ρόλο διεθνή, ένα όνομα που συγκινεί όλο το δυτικό κόσμο, προσοχή εδώ, τον δυτικό κόσμο και ένα μέρος του υπόλοιπου κόσμου, όσο ακόμα ήταν τα πράγματα όπως ήταν στη μεταπολεμική περίοδο. Σήμερα υπάρχουν και πολλοί ανερχόμενοι σε διάφορους χώρους και περιοχές, οι οποίοι αμφισβητούν αυτή τη μοναδικότητα του ελληνικού πολιτισμού ως πυλώνα του σύγχρονου πολιτισμού. Δείχνουν ότι και αυτοί είχαν ιστορία, ότι και αυτοί είχαν κάνει κάτι πράγματα στην ιατρική και σε άλλες επιστήμες. Αμφισβητείται σε παγκόσμιο επίπεδο αυτό. Όμως είναι πάλι μια πάρα πολύ σημαντική δύναμη, την οποία η Ελλάδα πρέπει βεβαίως να την αξιοποιήσει. Από τους Ολυμπιακούς Αγώνες μέχρι μια σειρά και τον όρκο του Ιπποκράτη, μέχρι μια σειρά από πολλά καινούργια πράγματα που επιτρέπουν σήμερα οι νέες τεχνολογίες, τα κοινωνικά μέσα και το καθεξής. Δεν βλέπω να γίνεται καμιά σοβαρή προσπάθεια, κάποιο σχέδιο να υπάρχει γι' αυτό. Έχουμε κολλήσει στα Ελγίνια, τα οποία προφανώς είναι πολύ σημαντικά και συμβολικά για τον πολιτισμό μας, αλλά μαζί με τα Ελγίνια υπάρχουν και πάρα πολλά άλλα αρχαία βρίσκονται αλλού και σε κάθε περίπτωση δεν εξαντλείται εκεί το ενδιαφέρον της χώρας μας. Υπάρχουν πολλά που μπορούν να γίνουν από την Ελλάδα ως αυτό που λέμε soft power, έστω και αν δεν θεωρώ ότι είναι η λύση των προβλημάτων μας, αλλά είναι μια πολύ σημαντική διάσταση, την οποία στο σύγχρονο κόσμο κάθε χώρα, και μάλιστα μια χώρα με τις φιλοδοξίες της δικές μας, θα πρέπει να καλλιεργεί. Εν προκειμένου, θα μπορούσαμε να είμαστε ένα soft superpower, δηλαδή αξιοποιώντας και την ναυτιλία και την ιστορία και τη γεωγραφική μας θέση, θα μπορούσαμε ρεαλιστικά να γίνουμε ένας γεφυρωτής πολιτισμός, ένας συνομιλητής, εκπροσωπώντας τη Δύση με χώρες που πρεσβεύουν αντίστοιχα μεγάλους πολιτισμούς, Κίνα, Ινδία, Ιράν, ενδεχομένως τα αραβικά κράτη. Ρεαλιστικά γίνεται, και αν γίνεται, πώς γίνεται? Λίγο δύσκολο να πω ότι η Ελλάδα μπορεί να είναι super power, αλλά σίγουρα είναι power, είναι μια δύναμη πολύ σημαντική μέσα στον γενικότερο δυτικό πολιτισμό, γιατί μέσα στο δυτικότερο πολιτισμό μοχλεύεται, αυξάνεται, πολλαπλασιάζεται η δύναμή μας. Μόνοι μας είναι λίγο δύσκολο, είμαστε κάτι λιγότερο από 10 εκατομμύρια και ο κόσμος πια έχει χώρες με δισεκατομμύρια κατοίκους. Λοιπόν, θέλει προσοχή. Μπορούν να γίνουν πολλά πράγματα, δεξιά και αριστερά. Ως εκπρόσωπος της Δύσης συζητάμε πάντα. Ναι, αλλά πρέπει να πάρουμε και την έγκριση της Δύσης να τους εκπροσωπούμε. Θυμάμαι για παράδειγμα μια πρωτοβουλία που υπήρχε πριν από μερικά χρόνια επί της εποχής μου, ο διάλογος των πολιτισμών, όπου ήταν η Δύση, αλλά μίλαγε με το Ισλάμ ή μίλαγε με τον κινεζικό πολιτισμό. Δηλαδή, αν θέλετε, περιφερειακοί πολιτισμοί και όχι μόνο εθνικοί πολιτισμοί. Και εκεί μέσα εμείς ως Ελλάδα, στον δυτικό πολιτισμό, βεβαίως και ήμασταν ένας από τους βασικότερους πυλώνες. Θα ήθελα να ολοκληρώσουμε με το εξής ερώτημα. Αυτό που παρατηρούμε στο δημόσιο λόγο σας, που το παρατηρούμε σε λίγους ακόμα ακαδημαϊκούς και ακόμα λιγότερους πολιτισμούς, είναι η χρήση του όρου ελληνισμός. Θα θέλαμε να μας πείτε ως ακαδημαϊκός τι είναι για σας ο ελληνισμός και τι σημαίνει για τον κόσμο το ελληνισμός.
Ναι, όταν εγώ χρησιμοποιώ τον όρο ελληνισμό, συνήθως τον χρησιμοποιώ για να μιλήσω για την Ελλάδα, την ελληνική δημοκρατία και την κυπριακή δημοκρατία. Είναι προφανές ότι είμαστε ένα έθνος, έχουμε μια κοινή ιστορία, για λόγους καθαρά συγκυριακούς της διεθνούς πολιτικής δεν πετύχαμε τον αρχικό μας στόχο που ήταν η ένωση της Κύπρου με την Ελλάδα, όπως είχαμε κάνει με άλλες περιοχές που απελευθερώθηκαν το 19ο και τον 20ο αιώνα. Άρα είμαστε στην ουσία ένας λαός και άρα ο ελληνισμός αποτελείται από αυτά τα δύο κράτη σήμερα. Είναι θετικό για μένα ότι υπάρχουν αυτά τα δύο κράτη, πολλαπλασιάζουμε έτσι τη δύναμή μας, όμως αυτό πρέπει να οδηγήσει και σε μια στρατηγική, σε μια κοινή στρατηγική. Βεβαίως αυτό πρέπει να προσθέσουμε ως ελληνισμός και τον απανταχού ελληνισμό, τους απόδημους, στην Αμερική ειδικά που είναι πολύ ισχυρή, αλλά και σε άλλες περιοχές, και να τους εντάξουμε σε αυτό το στρατηγικό σχέδιο. Δυστυχώς, όπως είπα και στην αρχή, δεν υπάρχει τέτοιο σχέδιο. Πηγαίνουμε και βλέπουμε τους απόδημους, τους χαιρετάμε, χορεύουμε, τρώμε τα εθνικά δέσματα, αλλά στρατηγικό σχέδιο δεν υπάρχει. Πώς φτιάχνεται αυτό το στρατηγικό σχέδιο, το οποίο βλέπω ότι επαναλαμβάνεται, άρα είναι πάρα πολύ σημαντικό? Κοιτάξτε, δύο τρόποι θεσμικά, διαδικαστικά υπάρχουν, δεν μιλάω τώρα για τις ιδέες. Ο ένας είναι με ένα Συμβούλιο Εθνικής Ασφάλειας, το οποίο ακριβώς πρέπει να επεξεργαστεί ένα τέτοιο σχέδιο, άρα που θα έχει μέσα και διπλωμάτες και στρατιωτικούς και ενεργειολόγους, για παράδειγμα, και ενδεχομένως και κάποιες άλλες ειδικότητες. Αυτό είναι το ένα σκέλος, και το άλλο είναι ένα Συμβούλιο Πολιτικών Αρχηγών. Εγώ έχω προτείνει την ανάμειξη αυτών των δύο, δηλαδή και να εκπροσωπούνται και οι πολιτικές δυνάμεις, οι κύριες πολιτικές δυνάμεις, αυτές που έχουν κυβερνήσει τη χώρα, και όχι κάθε ομάδα του 1%, και άρα οι τεχνοκράτες από τη μια μεριά και οι πολιτικοί από την άλλη να επεξεργαστούν ένα τέτοιο σχέδιο. Δεν έχω δει αυτό να γίνεται, και όσα όργανα έχουν γίνει υποτίθεται για αυτό το σκοπό, όπως το Εθνικό Συμβούλιο Εξωτερικής Πολιτικής, είναι μια, συγγνώμη για τη λέξη, σούπα. Μαζεύονται, λέει ο Υπουργός κάποια πράγματα, έχω παραστεί σε πολλές τέτοιες συνεδριάσεις, ακούνε από τα άλλα κόμματα, βγαίνουν έξω και κάνουν 2-3 δηλώσεις, τις οποίες ξέρουμε από πριν ότι θα πούν, και μηδέν αποτέλεσμα. Το θέμα είναι να επεξεργαστούν οι αρμόδιες αρχές εσωτερικά της χώρας ένα τέτοιο σχέδιο και να το θέσουν υπόψη και των κύριων πολιτικών δυνάμεων, ώστε να αποτελέσει κοινής αποδοχής σχεδιάγραμμα πορείας για τα επόμενα χρόνια. Θα θέλαμε να κλείσουμε κάπως αισιόδοξα και ενδυναμωτικά για αυτούς που είναι οι πραγματικοί ιδιοκτήτες και αφεντικά αυτής της χώρας, που είναι η ελληνική κοινωνία. Τι είναι στο χέρι μας, πώς μπορούμε να αναθερμάνουμε, να αποκτήσουμε ξανά το όραμά μας και να το υλοποιήσουμε? Εκ των πραγμάτων το όραμα αυτό πρέπει να ετοιμαστεί από κάποιους, και εδώ σε αυτά που είπα προηγουμένως μπορώ να προσθέσω ότι την πρωτοβουλία μπορούν να το πάρουν και δυνάμεις της κοινωνίας και να επεξεργαστούν τέτοια σχέδια. Για παράδειγμα, προσωπικά είμαι εναντίον της τάσης των συναδέλφων μου διεθνολόγων να αναλύουν απλώς την πραγματικότητα, την επικαιρότητα, και όχι να επεξεργάζονται όπως θα έπρεπε κατά ομάδες σχέδια αντιμετώπισης εθνικών κινδύνων, και να θέτουν ακριβώς και από την επιστημοσύνη τους στόχους εκείνους που οι πολιτικοί, λόγω του ότι πάνε κάθε μέρα και σε διαφορετικό θέμα, δεν μπορούν να υλοποιήσουν. Άρα όλη αυτή η κοινωνία μας, μέσω των ειδικών κάθε φορά, αλλά και μέσω της κοινωνίας που πρέπει να συμμετέχει και σε αυτόν τον διάλογο, γιατί βλέπει κανείς και στα κοινωνικά μέσα ότι υπάρχει ένα μεγάλο ενδιαφέρον για τα εξωτερικά θέματα, για τη θέση της Ελλάδας στον κόσμο. Όλα αυτά λοιπόν πρέπει να γονιμοποιηθούν, αλλά δεν μπορεί να γίνει αυτό δυστυχώς ή ευτυχώς από μια συζήτηση στο στούντιο. Χρειάζεται να εμπλακούν όλοι αυτοί οι φορείς με αίσθηση
καθήκοντος, γιατί θεωρώ ότι πάνω απ' όλα είναι το καθήκον που έχουμε όλοι εμείς που βλέπουμε ότι τα πράγματα είναι επικίνδυνα, ότι τα πράγματα είναι δύσκολα, να βάλουμε κάτω το μυαλό μας, τις συνεργασίες μας για να εξεργαστούμε ένα τέτοιο σχέδιο που είναι αναγκαίο για τη χώρα. Γιατί αλλιώς θα μας πούν μετά, μα αφού τα βλέπατε ότι έρχονται όλα αυτά τα δύσκολα, γιατί δεν τα είπατε? Ας το ευχηθούμε να γίνει σύντομα αυτό. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσασταν εδώ σήμερα. Και εγώ σας ευχαριστώ για την πρόσκληση και την ευκαιρία που μου δώσατε να τα συζητήσουμε όλα αυτά τα δύσκολα, αλλά πιστεύω ενδιαφέροντα θέματα. Φίλες και φίλοι, ευχαριστούμε πολύ και εσάς για το χρόνο και την προσοχή σας. Στηρίξτε το ΕΛΙΣΜΕ, εάν θέλετε και αν το κρίνετε ωφέλιμο. Μέσα από την ιστοσελίδα του θα βρείτε τις σχετικές οδηγίες και αυτό υπάρχει στην περιγραφή του βίντεο. Και αν το θέλετε επίσης, μπορείτε να στηρίξετε και το κανάλι μας κάνοντας εγγραφή και αλληλεπιδρώντας μαζί μας με κοινοποίησεις και σχόλια. Μέχρι την επόμενη φορά, να είστε καλά.